Στο σημερινό βίντεο θα αναλύσουμε κάτι που όλοι μας θεωρούμε δεδομένο. Από όταν γεννηθήκαμε οι περισσότεροι, βλέπαμε τους γονείς μας να λείπουν από το σπίτι για περίπου 8 ώρες και μάθαμε κι εμείς μεγαλώνοντας ότι η εργασία μας πρόκειται να μας απασχολεί για 40 ώρες την εβδομάδα. Το λεγόμενο οκτάωρο θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι πλέον μας έχει γίνει βίωμα και σημείο αναφοράς βάσει του οποίου υπολογίζονται οι υπερορίες, οι άδειες κλπ. Παρότι ναι, το ξέρω, πολλές φορές τις μέρες μας αυτός ο κανόνας δεν τηρείται και πολλοί εργαζόμενοι υποχρεώνονται σε παραπάνω δουλειά και χαμηλότερες αμοιβές. Αυτό που ίσως πολλοί δεν ξέρουν είναι ότι το 8ωρο στη χώρα μας δεν ήρθε ανέμακτα. Δεν ήρθε με ένα νόμο και ένα άρθρο, έτσι για να θυμηθούμε και τα παλιά, και το βασικό είναι πολύ πιο πρόσφατο από ό,τι πιστεύει κανείς. Αυτό ακριβώς θα σας περιγράψω σήμερα. Όταν μιλάμε για το 8ωρο, οι αναφορές στην ιστορία του περιορίζονται συνήθως στην απεργία του Σικάγου το 1886, που πια έχει πάρει θρυλικές διαστάσεις, στα αιτήματα των εργατικών ενώσεων και στο Διεθνές Γραφείο Εργασίας της Κοινωνίας των Εθνών του 1919, που διαφήμιζε πως θα γίνει αφετηρία για τη χειραφέτηση των εργατών και πως οι εργάτες θα γίνονταν πολίτες και θα απολάμβαναν τα αγαθά του βιομηχανικού πολιτισμού χωρίς να χρειαστεί να καταφύγουν στην Επανάσταση όπως έκαναν πριν 2 χρόνια οι Ρώσοι συναδελφοί τους. Λαμβάνοντας αυτά μόνο υπόψη, θα πιστέψει κανείς ότι κάπως έτσι λύθηκε το πρόβλημα και ότι οι εργαζόμενοι στη Δύση απέκτησαν τα δικαιώματά τους και όλα πήγαν καλά. Μόνο που δεν έγινε καθόλου έτσι. Όσο ο κίνδυνος επαναστάσεων στην Ευρώπη απομακρυνόταν και η Ρωσική Επανάσταση φαινόταν να μην εξαπλώνεται στη Δύση, τόσο οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις έψαχναν τρόπους για να αθετήσουν αυτά στα οποία είχαν συμφωνήσει λίγο νωρίτερα, φτάνοντας στο σημείο να ακούσουμε το Γάλλο πρόεδρο των βιομηχάνων το 1922, μια χώρα με ισχυρότατη βιομηχανία τότε, να δηλώνει ότι το οκτάωρο καθιερώθηκε για να νικηθούν οι Μπολσεβίκοι. Τώρα που ο κίνδυνος πέρασε, οι Γάλλοι πρέπει να επιστρέψουν στο δεκάωρο. Γιατί ναι, οι Γάλλοι δούλευαν τουλάχιστον 10 ώρες την ημέρα, τις περισσότερες φορές 12 ώρες πλην της Κυριακής. Στην Ελλάδα όμως της ίδιας εποχής φαίνεται πως ήμασταν λιγάκι πιο εργατικοί. Γιατί οι Έλληνες εργάτες, κυρίως οι μεταλλορύχοι και οι καπνεργάτες, δούλευαν με ένα ωράριο από την Ανατολή έως τη Δύση του ηλίου, ενώ σε πιο βαριές εργασίες οι εργαζόμενοι απολάμβαναν το προνόμιο του να δουλεύουν μόνο 12 με 14 ώρες την ημέρα. Όσοι εργάζονταν στο εμπόριο τώρα δούλευαν 10 ώρες την ημέρα και σε όλους αυτούς ίσχυε ένα ιδιότυπο καθεστώς, αυτό της αγκαρίας της Κυριακής, όπου οι εργαζόμενοι δούλευαν και ένα 2ωρο την Κυριακή και μάλιστα χωρίς αμοιβή. Εδώ πρέπει να σας πω ότι στην Ελλάδα οι διεκδικήσεις των εργατών ξεκίνησαν από αρκετά νωρίς και παρά το ωράριο που σας είπα παραπάνω, σε λίγες περιπτώσεις κάποιοι κλάδοι κέρδισαν καλύτερες συνθήκες. Το πιο τρανό παράδειγμα ήταν η απεργία της Σύρου το 1879, η οποία ήταν η πρώτη κινητοποίηση εργατών στην ιστορία του ανεξάρτητου ελληνικού κράτους. Μετά από μία εβδομάδα απεργίας και αιματηρών συγκρούσεων, οι εργάτες του ναυπηγείου της Σύρου και των Βυρσοδεψίων πέτυχαν την αύξηση του μεροκάματου κατά 27%, τη μείωση των καθημερινών ωρών εργασίας και την κατάργηση της αγκαρίας της Κυριακής. Η πίεση όμως των εργαζομένων προς τους εργοδότες και προς την κυβέρνηση δεν σταμάτησε εκεί. Μια ακόμη κινητοποίηση που πήρε μορφή εξέγερσης έλαβε χώρα σε ένα ακόμη νησί και ήταν η περίπτωση της απεργίας των μεταλλορύχων στη Σέριφο το 1916. Σε αυτή την περίπτωση, οι εργάτες ζητούσαν 8ωρη εργασία, αύξηση των ημερομισθείων και λήψη μέτρων ασφαλείας που τότε ήταν κυριολεκτικά ανύπαρκτα. Ο ιδιοκτήτης του μεταλλείου ζήτησε βοήθεια από τις ελληνικές αρχές για να καταστήλει την απεργία και στις 20 Αυγούστου κατέφτασε στο νησί ένα απόσπασμα με αυτόν ακριβώς το σκοπό. Οι αστυνομικοί έδωσαν στους εργάτες 5 λεπτά προθεσμία να λήξουν την απεργία και μετά την εκπνοή της άνοιξαν πυρ, σκοτώνοντας 4 εργάτες. Οι εργάτες φυσικά αντεπιτέθηκαν στους αστυνομικούς, σκοτώνοντας όπως λέγεται άγνωστο αριθμό. Αποτέλεσμα αυτής της εξέγερσης ήταν να βελτιωθούν κάπως οι συνθήκες εργασίας στα μεταλλεία, χωρίς όμως να κερδιθούν όλα όσα οι απεργοί ζητούσαν αρχικά. Υπό αυτές τις συνθήκες η Ελλάδα ήταν από τις πρώτες χώρες που υπέγραψαν τη συμφωνία για το 8ωρο το 1919 και έτσι δεσμευόταν να το εφαρμόσει. Σταδιακά όμως, καθώς όπως προβλεπόταν στο καταστατικό της Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας, κάθε κράτος μέλος ήταν υποχρεωμένο να υποβάλει στα αρμόδια κυβερνητικά της όργανα, στη Βουλή δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση, εντός 18 μηνών το σχέδιο νόμου που θα ρύθμιζε το 8ωρο. Πράγμα που σημαίνει ότι για την τελική εφαρμογή του θα απαιτούνταν πολύς παραπάνω χρόνος. Και επειδή ίσως απορείτε για αυτή την πρωτοποριακή κίνηση της χώρας μας, πρέπει να πω ότι από ό,τι θα διαπιστώσετε κι εσείς παρακάτω, η Ελλάδα δεν βιάστηκε να υπογράψει τη συμφωνία με σκοπό να εξασφαλίσει τους εργαζόμενους.
Όπως προκύπτει, η Ελλάδα τότε είχε ανάγκη ορισμένα δάνεια και την υποστήριξη στη μικρασιατική εκστρατεία, οπότε έκανε μερικά σχετικά ανέμακτα χατήρια σε κάποιους Ευρωπαίους με σκοπό να την εξασφαλίσει. Εξάλλου, μέχρι να φτάσει η ώρα για την εφαρμογή, θα μπορούσε να χρησιμοποιεί το επιχείρημα ότι υπέγραψε τη συμφωνία για να αποφεύγει μελλοντικές απεργίες, ενώ θα είχε και αρκετό καιρό μπροστά της για να δοκιμάσει να την αναβάλει ακόμα περισσότερο. Πράγμα που, όπως θα δείτε, πέτυχε εξαιρετικά καλά. Η αρχή έγινε το 1922, όταν λόγω του προσφυγικού η ελληνική κυβέρνηση ζήτησε αναβολή της εφαρμογής του οκτάωρου. Ο τότε πρόεδρος των βιομηχάνων Ανδρέας Χατζικυριάκος υποστήριζε ότι η εφαρμογή του θα έθετε σε κίνδυνο την ελληνική βιομηχανία, θα επιβάρυνε 20% το κόστος και θα μείωνε την ανταγωνιστικότητά της, δηλώσεις που λίγο πολύ ακούμε τακτικά μέχρι σήμερα. Κάπως έτσι, η εφαρμογή του οκταώρου πήρε μια άτυπη αναβολή, χωρίς βέβαια κάποια νομική βάση. Στην ουσία ήταν μια καθυστέρηση χωρίς δικαιολογία. Τα επόμενα χρόνια όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις προσπαθούσαν να βρουν αυτήν ακριβώς τη δικαιολογία, θέλοντας να ισορροπήσουν ανάμεσα στην αναβολή του οκτάωρου και στην αποφυγή σύγκρουσης με το Διεθνές Γραφείο Εργασίας, που είχε και την εποπτεία για την εφαρμογή των συμβάσεων. Έτσι, το 1925, με ένα υπόμνημα, η ελληνική κυβέρνηση πρότεινε 4 χρόνια αναβολής. Το Διεθνές Γραφείο Εργασίας όμως έδωσε την εξής απάντηση. Η Ελλάδα έχει υπογράψει, υπέγραψε πρώτη, έχει δεσμευτεί απέναντι στα άλλα κράτη. Οι ιδιαίτερες συνθήκες που προβάλλει είναι προφανώς άξιες προσοχής, αλλά κάθε κράτος ιδιαίτερες συνθήκες επικαλείται. Κάπως έτσι λοιπόν ίσως θεωρήσετε ότι η Ελλάδα βρέθηκε με την πλάτη στον τοίχο. Κάτι τέτοιο όμως δεν συνέβη. Παρά την άρνηση του Διεθνούς Γραφείου Εργασίας να δεχτεί την αναβολή, η κυβέρνηση δεν είχε κανένα πρόβλημα να την παρακούσει, εκμεταλλευόμενη και το γεγονός ότι διεθνώς οι περισσότερες χώρες έκαναν ακριβώς το ίδιο. Στα επόμενα χρόνια και μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το οκτάωρο είχε πλέον γίνει νόμος του κράτους, αλλά ουσιαστικά δεν εφαρμοζόταν σχεδόν πουθενά, πλην λίγων κλάδων με μεγαλύτερη συνδικαλιστική ισχύ. Μεταπολεμικά όμως και παρά τον εμφύλιο πόλεμο, το οκτάωρο παγιώθηκε λόγω και της ανάγκης για εσωτερική ειρήνη με σκοπό την ανοικοδόμηση, χωρίς βέβαια να υπάρχουν και εξαιρέσεις με ορισμένα γνωστά μέχρι σήμερα τρίκ, όπως οι συμβάσεις έργου και οι υπεργολαβίες που οδηγούσαν σε παραπάνω ώρες εργασίας με χαμηλή αμοιβή. Το επόμενο σκαλοπάτι ήταν η εφαρμογή και της πενθήμερης εργάσιμης εβδομάδας, που ξεκίνησε να αναδεικνύεται στην Ελλάδα από τη δεκαετία του 1960. Έγιναν ορισμένα βήματα σε κάποιους κλάδους, αλλά η πρώτη μαζική καθιέρωση ήρθε με τη μεταπολίτευση και συγκεκριμένα το 1975 για τους εργαζόμενους στη βιομηχανία, πράγμα που επεκτάθηκε συνολικά σε όλους τους εργαζόμενους του κράτους το 1984 και έδωσε ουσιαστικά περίπου την εικόνα στις εργασιακές σχέσεις που βλέπουμε μέχρι σήμερα. Κάπου εδώ και το σημερινό βίντεο έφτασε στο τέλος του. Πείτε μου στα σχόλια τη γνώμη σας γύρω από το θέμα αυτό και αν θέλετε να βρείτε περισσότερα θέματα μπορείτε να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα που έχουμε φτιάξει και όπως πάντα να μας βρείτε στα social media για να έχουμε πιο άμεση επικοινωνία. Σας χαιρετώ για την ώρα και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο.